Καλησπέρα σε όλους, εύχομαι να είστε καλά. Με αφορμή ένα άρθρο που διάβασα σήμερα στα νέα, το οποίο μου προκάλεσε πολύ μεγάλη εντύπωση, τεράστια εντύπωση. Αποφάσισα να κάνω αυτή την εκπομπή, θα τα δούμε και στη συνέχεια, ποιοι και γιατί τελικά κατέστρεψαν την Ουκρανία και φυσικά δεν είναι αυτό που πιστεύει ο περισσότερος κόσμος, καθώς έτσι πάει το αφήγημα των δυτικών media. Καλησπερίζω όλους εσάς που θα δείτε αυτή την εκπομπή. Ονομάζομαι Γιάννης Καραγιαννίδης. Κάντε εγγραφή στο κανάλι αν ενδιαφέρεστε για επικαιρότητα, ιδίως όμως για την πραγματική πλευρά των πραγμάτων, για την αληθινή ιστορία. Επίσης να σας πω ότι πριν λίγες ημέρες στο κανάλι αυτό, μαζί με τους φίλους του καναλιού, κάναμε μέχρι στιγμής 5 μέρη απαγορευμένης ιστορίας. Απαγορευμένης ιστορίας γιατί όπως και τότε, έτσι και σήμερα, κάποιοι γράφουν την ιστορία όπως θέλουν. Και πάρα πολλοί με ρωτάνε γιατί πιστεύω την πλευρά π.χ. που βγάζει τώρα κάποιος στη Γερμανία και δεν πιστεύω την πλευρά που βγάλανε οι Άγγλοι και οι Αμερικανοί. Να σας πω την αλήθεια, γιατί δεν τους χωνεύω. Ούτε τους μεν, ούτε τους δε. Τους Άγγλους και τους Αμερικάνους. Χωνεύω περισσότερο τους Γερμανούς. Τι να σας πω. Έχω γνωρίσει και καλούς, όπως και με τους Άγγλους, όπως και με τους Αμερικάνους. Και κακούς. Σήμερα λοιπόν έκανα μια κουβέντα με έναν φίλο σχετικά με τον πρόσφατο θάνατο του Ναβάλνη, ο οποίος πέθανε κάτω από μυστηριώδεις συνθήκες σε φυλακές της Ρωσίας. Όπως σε πάρα πολύ κόσμο, έτσι και σε μένα, η πρώτη μου αντίδραση ήταν ξεκάθαρη. Ότι ξέρεις κάτι, τον έφαγε ο Πούτιν. Έτσι. Ήταν ένας από τους ελάχιστους σοβαρούς πολιτικούς του αντιπάλους, μη βιαστείτε, θα σας πω τελικά που καταλήξαμε με τον φίλο. Ήταν λοιπόν ένας από τους πιο σοβαρούς αντιπάλους του Πούτιν και το μυαλό όλων πηγαίνει σε αυτό το γεγονός. Και αντίπαλος και φυσικά και επικριτής. Έλατε που πάντα η πρώτη σκέψη δεν είναι εκεί πιο σωστή. Γιατί μου λέει ο φίλος μου ο Τάδε, δεν θα πω το όνομά του, μου λέει ρε φίλε να σου πω κάτι. Δεν σου προκάλεσε εντύπωση ότι μία εβδομάδα πριν από αυτόν τον υποτιθέμενο θάνατό του Ναβάλνη, ο Πούτιν βγήκε και έκανε για άλλη μια φορά, βγήκε και έκανε διάβημα προς τους Ευρωπαίους και τους είπε εσείς σταματήστε επιτέλους να στέλνετε όπλα, σταματήστε επιτέλους να βάλετε κατά της Ρωσίας, φτάνει πια. Έκανε λοιπόν, όπως μου το χαρακτήρισε αυτός ο φίλος, έκανε λοιπόν ξανά ένα άνοιγμα, ακόμα ένα, προς τη Δύση. 7 μέρες μετά, 7, 8, 10 μέρες μετά, πεθαίνει ο Ναβάλνη. Τι πιο εύκολο να πεις, εντάξει, τον έφαγε ο Πούτιν. Δεν είναι όμως έτσι. Γιατί αυτοί οι οποίοι θα κέρδιζαν από το να δείξουν ότι ο Πούτιν το έκανε, είναι φυσικά οι Αμερικανοί. Έτσι, η CIA. Γιατί δεν γίνεται να κάνει άνοιγμα ο άλλος μια εβδομάδα πριν και μάλιστα μέσω συνέντευξης και ξαφνικά να βρεθεί όλος τυχαίως νεκρός ο Ναβάλνη. Κάτι λοιπόν δεν μας λένε καλά οι Ευρωπαίοι. Αυτό είναι το νούμερο 1. Δεύτερον, ποιοι κατέστρεψαν πραγματικά την Ουκρανία και ποιοι συνεχίζουν και καταστρέφουν επιδεικτικά την Ουκρανία. Μέχρι στιγμής έχουν ψηφίσει 116 άτομα στην σημερινή δημοσκόπηση του καναλιού και το 95% λέει ο Ζελένσκι και οι Δυτικοί. Και φυσικά έχω βάλει σε παρένθεση συν τους Αμερικάνους, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Ένα μικρό 5% λέει η Ρωσία και ο Πούτιν. Σε προηγούμενο βίντεο που έκανα για την απαγορευμένη ιστορία, αναγκαστήκαμε να μιλήσουμε για το γεγονός ότι κάποιες χώρες εξαναγκάζονται να μπουν σε πόλεμο
εξαναγκάζονται όταν κάποιοι δεν τηρούν συνθήκες, δεν τηρούν συμφωνηθέντα και όταν κάποιοι παραβιάζουν όρους που έθεσαν οι ίδιοι. Αυτό ακριβώς συνέβη και στην περίπτωση, εννοείται, της Ρωσίας, η οποία Ρωσία δεν ξημέρωσε ξαφνικά ένα πρωί και είπε τι θα κάνουμε. Ωραία, ας εισβάλλουμε στην Ουκρανία. Όχι. Αυτό είναι το μόνο εύκολο. Το μόνο εύκολο. Έτσι. Τι κρύβεται πίσω από όλα αυτά και ποια οικονομικά συμφέροντα κρύβονται πίσω από όλα αυτά θα δείτε σήμερα από την εφημερίδα Τα Νέα. Έχω πάρει επιλεκτικά κάποια πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία. Μάλιστα σε μερικές περιπτώσεις οφείλω να πω πως κράτησα ατόφιο το δημοσίευμα γιατί πραγματικά είναι απίστευτο. Σου δημιουργεί τόσο πονοκέφαλο, έχει μέσα τόσο απίθανες πληροφορίες αυτό το δημοσίευμα, με το οποίο είμαι σίγουρος ότι όσοι το διαβάσετε και όσοι το έχω βάλει εντωμεταξύ τέρμα κάτω στην περιγραφή, υπάρχει το link ολόκληρο του άρθρου, το οποίο πιστέψτε με θα σας εντυπωσιάσει πάρα πολύ. Πριν ξεκινήσω, κάντε ένα like για να μπορέσει ο αλγόριθμος να σμπρώξει αυτή την εκπομπή, να την δουν πιο πολλοί άνθρωποι. Κοινοποιήστε ελεύθερα όπου εσείς θέλετε και πιστεύετε και φυσικά όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, εγγραφή στο κανάλι και ρίξτε μια ματιά στο περιεχόμενο του καναλιού μου. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την σημερινή ανάλυση, η οποία πραγματικά πιστεύω ότι πάρα πολύ κόσμο θα τον αφήσει άφωνο. Γιατί ξεκινάμε κάπως έτσι, στα χέρια κολοσσών της Δύσης εννοείται, το 28% των ουκρανικών χωραφιών με υπογραφή Ζελένσκι. Πριν μπω στα βαθιά, να υπενθυμίσουμε για άλλη μια φορά ότι αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος είναι ένας φιγουρατζής για μένα, ένας ηθοποιός φιγουρατζής και όχι μόνο, και άλλα πολλά είναι, αλλά βλέπετε δεν μου επιτρέπεται τώρα να τα πω στον αέρα, ο Γοβάκιας. Ο Γοβάκιας. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος από το 14 και μετά που έφυγε η φιλορωσική κυβέρνηση, ωραία, και από όταν ξεκίνησε, μου ξεφεύγει, από όταν ξεκίνησε και πήρε τα ενία της Ουκρανίας, έχει κάνει μόνο καταστροφή. Όταν λέμε μόνο, εννοούμε μόνο καταστροφή. Δεν έχει κάνει κανένα καλό σε αυτήν τη χώρα. Θυμηθείτε ότι και αυτός κάποια στιγμή είχα κάνει ένα βίντεο ότι έχει πάρα πολύ χρήμα έξω. Ούτε στην Ρωσία ούτε στην Ουκρανία, σε κάτι φορολογικούς παραδείσους. Δεν θυμάμαι αν το βίντεο υπάρχει ακόμα στο κανάλι. Πάντως ο Ζελένσκι έχει πάρα πολύ χρήμα και έχει βγάλει πάρα πολύ χρήμα από αυτήν την διαμάχη. Είναι ο πιο βαλτός πρόεδρος που έχει δει μια χώρα. Και κάτι ακόμα πριν πω στα βαθιά. Να μην μας φταίνε οι Ουκρανοί. Άλλο πράγμα, για άλλον λόγο τον ψήφισαν οι Ουκρανοί, αλλά έκανε. Εντάξει, να μην μπερδεύουμε τους Ουκρανούς, τον λαό της Ουκρανίας, με αυτό εδώ το βαλτό. Και θα ήθελα να πω παραπάνω, να βρίσω πολύ περισσότερο, αλλά προς το παρόν, όπως με βλέπετε, καταφέρνω και συγκρατιέμαι. Συνεχίζουμε. Λέει το άρθρο, ενώ χιλιάδες Ουκρανοί βρίσκονται στο μέτωπο, η κυβέρνηση της Ουκρανίας έχει περάσει, έχει μεταφέρει δηλαδή, έχει δώσει
τεράστιες εκτάσεις γης σε χέρια δυτικών κολοσσών. Για ποιο λόγο λοιπόν γίνεται ο πόλεμος? Στα 2 χρόνια πολέμου, που αν θυμάστε ξεκίνησε πριν 2 χρόνια τον Φλεβάρι, δυτικοί, εννοώντας Ευρωπαϊκή Ένωση και Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, έχουν προσφέρει βοήθεια στην Ουκρανία αξίας 205 δισεκατομμυρίων ευρώ. Λέει το άρθρο. Ακούστε λίγο το νούμερο. 205 δισεκατομμύρια ευρώ. Τόσο μεγάλη αγάπη έχουν στην Ουκρανία? Όχι φυσικά. Το πιστεύετε? Μπορούσαν να δώσουν άλλα 150 και να μηδενίσουν το χρέος της Ελλάδας. Γιατί δεν το έκαναν? Επίσης κάτι άλλο, το οποίο θέλω να το σχολιάσετε μετά όταν θα τελειώσει η εκπομπή. Εφόσον οι Ουκρανοί απέδειξαν, έτσι μας λένε οι Δυτικοί, εφόσον οι Ουκρανοί απέδειξαν περίτρανα ότι είναι διατεθειμένοι να μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να κάνουν τα πάντα γι' αυτό και πολεμούν με τη Ρωσία, γιατί δεν έχουν μπει ακόμα στο ΝΑΤΟ? Γιατί δεν έχουν μπει ακόμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση? 2 χρόνια πολεμάνε υποτίθεται οι άνθρωποι με τους κακούς Ρώσους. Δεν σας φαίνονται όλα αυτά λίγο παράξενα? Τώρα, όσον αφορά το γεγονός ότι κάποιοι λέτε ότι, και υποστηρίζουν πάρα πολύ, ότι ο Ουκρανικός λαός κατέσφαξε εκατοντάδες ρωσόφωνους υπήκοους στο Λουγκάνσκ και αλλού, θα ήθελα να πω κάτι. Αυτοί οι άνθρωποι που τα κάνανε ήταν Ουκρανοί από το Κίεβο? Ήταν Ουκρανοί από την Οδυσσό? Ήταν Ουκρανοί από τη Μαριούπολη? Ήταν Ουκρανοί από πού? Τους ξέρατε μέχρι χθες εσείς αυτούς τους ανθρώπους? Ποιοι ήτανε? Όχι. Εντάξει. Δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε έναν ολόκληρο λαό επειδή 5, 10, 15 χιλιάδες φασιστόμουτρα σε μια ανεξέλεγκτη περιοχή ανατολικά της Ουκρανίας πήγαν να κάνουν αυτό που έκαναν, και όταν τα ενία ξέρουμε ποιος τα έχει και δεν έστελνε στρατό, γιατί ξέρω τι σκέφτεστε. Είμαι μέσα στο πετσί του κάθε Έλληνα. Αυτό να το ξέρετε. Και όταν κάποιος σκέφτεται, εγώ το έχω σκεφτεί ήδη 2 φορές. Για ποιο λόγο δεν έστειλε στρατό ο Ζελένσκι και η Ουκρανία να σταματήσουν τις σφαγές αμάχων στα σύνορα και στο Λουγκάνσκ και στις υπόλοιπες περιοχές? Δεν χρειάζεται φιλοσοφία. Ξέρουμε ποιος έδινε τις εντολές και ξέρουμε ποιος δεν θα έστελνε. Συμφωνείτε? Ο Ζελές, ποιος δεν θα έστελνε στρατό και αστυνομία να σταματήσει 5, 10, 15 χιλιάδες παραστρατιωτικούς, και έχει σημασία αυτό, όχι στρατιωτικούς, μισθοφόρους νεοναζί παραστρατιωτικούς, άρα όχι Ουκρανούς, γιατί μπορεί να ήταν από όλες τις φυλές, όχι λοιπόν από το Κίεβο. Τρελαθούμε τελείως. Το ότι 5, 10, 15, 20 χιλιάδες άτομα ξαφνικά γίνονται μισθοφόροι νεοναζί, πρέπει όλοι οι υπόλοιποι, οι οποίοι στο κάτω-κάτω τι να έκαναν? Να έκαναν τάγματα εφόδου και να πήγαιναν να τους σκότωναν? Όταν σου λέει το κράτος το ίδιο δεν αντιδράει, θα πάω εγώ? Γι' αυτό έγιναν όλα. Και αυτές είναι οι αλήθειες που βγαίνουν για πρώτη φορά στη φόρα. Ότι δηλαδή αυτοί που μπορούσαν να κάνουν κάτι δεν το έκαναν για να αποτραπεί
το μακελιό του ουκρανικού πληθυσμού. Και συνεχίζουμε. Πιστεύω να απαντήθηκε αυτό διαπαντός και να έληξε το θέμα. Σύμφωνα με μια έκθεση του 2023 από το βραβευμένο Αμερικανικό Ινστιτούτο Oakland, όταν τελειώσει ο πόλεμος και επιστρέψουν οι Ουκρανοί από το μέτωπο, δεν θα τους έχει μείνει καθόλου γη, καθώς το Κίεβο, ο Ζελές, την έχει πουλήσει σε ολιγάρχες. Ολιγάρχες δυτικούς επιχειρηματίες. Η έκθεση περιγράφει πως η δυτική βοήθεια έχει εξαρτηθεί από ένα πρόγραμμα δραστικής διαρθρωτικής προσαρμογής, το οποίο περιλαμβάνει μέτρα λιτότητας, περικοπές στην κοινωνική ασφάλεια και η ιδιωτικοποίηση βασικών τομέων της οικονομίας. Κεντρική προϋπόθεση, λέει, ήταν η δημιουργία μιας αγοράς γης, η οποία έγινε νόμος το 2020 από τον πρόεδρο Βολοντίμιρ Ζελένσκι. Προσέξτε ποιος την έκανε. Παρά την αντίθεση της πλειοψηφίας των Ουκρανών, που φοβούνταν ότι θα επιδεινώσει τη διαφθορά στον αγροτικό τομέα και θα ενισχύσει τον έλεγχό της από τα ισχυρά συμφέροντα. Ουσιαστικά λοιπόν αυτό που μας λέει μέχρι στιγμής το άρθρο είναι πως ενώ, όπως και για τον πόλεμο, έτσι και σε αυτό, ενώ λοιπόν του πήγαινε κόντρα ο αγροτικός τομέας της Ουκρανίας, και όχι μόνο, καθώς το άρθρο λέει για την πλειοψηφία του πληθυσμού της Ουκρανίας, αυτός συνέχισε να κάνει αυτά που του λέγανε τα δυτικά τα κέντρα. Για παράδειγμα, διαβάζουμε, η αλυσίδα τροφίμων Kernel ανακοίνωσε σχέδια για να αυξήσει τις εκτάσεις της στα 700.000 εκτάρια από 506.000 εκτάρια που διέθετε το 2021. Μιλάμε για μια αύξηση 194.000 εκτάρια. Γη η οποία έφυγε από ιδιωτικά χέρια και πήγε ομοίως η MHP, η οποία ελέγχει επί του παρόντος 360.000 εκτάρια γης, θέλει να τα ανεβάσει στα 550.000 εκτάρια. Η MHP παρεμπιπτόντος φέρεται να παρακάμπτει περιορισμούς στην αγορά γης, ζητώντας από τους υπαλλήλους της να αγοράσουν γη και να τη μισθώσουν στην εταιρεία. Μπα, τι λες ρε εσύ? Δεν είναι πάρα πολύ έξυπνοι αυτοί οι άνθρωποι? Όλοι οι υπόλοιποι λοιπόν πώς δεν το είχαμε σκεφτεί πριν αυτό? Βλέπετε λοιπόν τι κάνει το κέρδος. Έτσι, μέχρι το 2023 η συνολική έκταση της Ουκρανίας που ελέγχεται από ολιγάρχες, διεφθαρμένα άτομα και μεγάλες αγροτικές επιχειρήσεις είναι πάνω από 9 εκατομμύρια εκτάρια, υπερβαίνοντας το 28% της καλλιεργήσιμης γης της χώρας. Το υπόλοιπο που απομένει χρησιμοποιείται από περίπου 8 εκατομμύρια Ουκρανούς αγρότες. Αν λοιπόν όλα αυτά λίγο πολύ σας φαίνονται γνώριμα με παρόμοιες καταστάσεις που έζησε η Ελλάδα μας, αλλά λίγο σε διαφορετικό επίπεδο, θα έχετε άδικο? Όχι. Γιατί με την Ελλάδα έγινε ακριβώς το ίδιο, με την Αργεντίνα έγινε ακριβώς το ίδιο, απλά παίχτηκε το παιχνίδι σε διαφορετικό ταμπλό και με διαφορετικό τρόπο. Αυτό κάνουνε. Πάμε παρακάτω. Όλα ξεκίνησαν το 2014. Μπα, τι λέγαμε πριν λίγο? 14. Στον προγραμματισμό ιδιωτικοποιήσεων. Για ποιο λόγο λέω το 14? Ξεκάθαρα. Προσάρτηση της Κριμαίας από τη Ρωσία. Όχι τυχαία. Κάτι ξέρω, Βλάντιμιρ. Στον προγραμματισμό ιδιωτικοποιήσεων της κυβέρνησης της Ουκρανίας εντάσσεται η εξαιρετικά αμφιλεγόμενη μεταρρύθμιση της γης του 2021. Βλέπετε, συνεχώς κάνουν προγράμματα τα οποία είναι κατά του ουκρανικού λαού. Ως μέρος του προγράμματος διαρθρωτικής προσαρμογής που ξεκίνησε υπό την αιγίδα Τίνος.
της Ρωσίας, τίνος, της Ελλάδας, όχι. Υπό την αιγίδα δυτικών χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων μετά από την τοποθέτηση φιλοευρωπαϊκής κυβέρνησης στο Κίεβο το 2014. Άρα ξεκίνησαν να τους παίρνουν παραμάζωμα εδώ και σχεδόν μία δεκαετία τους Ουκρανούς. Γιατί φαντάζεστε ότι αυτούς τους ανθρώπους που κυνηγούν μόνο το χρήμα υπάρχει ποτέ περίπτωση να τους ενδιαφέρει αν ο Βολοντίμιρ ή αν ο Βλάντιμιρ αν θα ζήσει καλά ή όχι ο Ιβάν? Όχι φυσικά. Όχι φυσικά. Αυτούς το μόνο που τους νοιάζει είναι ένα πράγμα. Η γνωστή μας λέξη. Πατρίδα. Όχι φυσικά. Κέρδος. Η Δύση γνωρίζει ότι η Ουκρανία με τα 33, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, σιτοβολώνας της Δύσης και της Ασίας. 33 εκατομμύρια εκτάρια καλλιεργήσιμης γης διαθέτει από τις πιο έφορες γεωργικές εκτάσεις στον κόσμο. Και εκτός από αυτό, τα αγεράκια της Ευρώπης ήδη έχουν βάλει στο μάτι και τον ορυκτό πλούτο της χώρας. Δεν χρειάζεται, παιδιά, να το αναλύσουμε. Έχω κάνει πάρα πολλά βίντεο πάνω στον ορυκτό πλούτο της Ουκρανίας. Ο Σταύρος ο Κούτελος, που είναι συνδρομητής στο κανάλι εδώ και πάρα πολλά χρόνια, έχει δώσει κάποιες απίστευτες πληροφορίες για το τι μέγεθος ορυκτού πλούτου έχει αυτή η χώρα, και είναι να χτυπιέσαι, γιατί το άρθρο το συγκεκριμένο που σας διαβάζω τώρα κάνει λόγο και για τεράστια κοιτάσματα λιθίου που υπάρχουν που αλλού στην Ουκρανία, και η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει επιγόντως να τα χρησιμοποιήσει προκειμένου να κάνει αυτή την ψυχασθενική, άρρωστη και ανώμαλη ενεργειακή μετάβαση, που για μένα είναι η μεγαλύτερη ανομαλία που έχει κυριαρχήσει ποτέ πάνω στον ανθρώπινο εγκέφαλο, καθώς μέχρι στιγμής τουλάχιστον όσους σοβαρούς επιστήμονες έχω διαβάσει, όλοι οι επιστήμονες, οι σοβαροί, οι οποίοι μιλάνε για το κλίμα, πώς γίνεται όλοι, ειδικά στη Γερμανία, που τον είναι και κλίμασβίντλ, η μεγαλύτερη δηλαδή κοροϊδία, απάτη και ουτοπία που μπορεί κάποιος να βάλει στους εγκεφάλους των ανθρώπων, ότι έχουμε λοιπόν αλλαγή του κλίματος. Η αλλαγή του κλίματος έχω πει σε άλλα επεισόδια από τι γίνεται. Δεν θα μπω σε παραπάνω λεπτομέρειες. Υπάρχει πάρα πολύ υλικό να παρακολουθήσετε στο κανάλι. Θα τα πούμε και στο μέλλον. Όμως έχουμε καλύψει, πιστεύω, με πάρα πολλά επιχειρήματα ότι κάτι τέτοιο δεν υφίσταται. Δεν θα πλατιάσω όμως. Συνεχίζουμε. Ο Γερμανός χριστιανοδημοκράτης, να είναι καλά που είναι και χριστιανό δημοκράτης, βουλευτής Ρόντερικ Κιζεβέτερ, είναι συνταγματάρχης εν αποστρατεία. Δήλωσε πως τα κοιτάσματα λιθίου στην περιοχή Ντόνετσκ και Λουχάνσκ έπαιξαν επίσης ρολό στον πόλεμο της Ουκρανίας, τα οποία τόσο η Ρωσία όσο και η Ευρώπη θέλουν να εξασφαλίσουν για την ενεργειακή μετάβαση. Είναι παράξενο, έτσι. Ντόνετσκ και Λουχάνσκ. Σας θυμίζει κάτι αυτό από τα παλιά μου τα βίντεο? Τι σας θυμίζει? Οι δύο περιοχές όπου ξέσπασαν αυτές οι περίφημες διαμάχες ανάμεσα στους φιλορώσους ρωσόφωνους και ανάμεσα στους Ουκρανούς γελαντζή Αζόφ. Εντάξει. Ας όψετε λοιπόν ο Ζελένσκι. Και συνεχίζουμε. Περίπου 4,3 εκατομμύρια εκτάρια υπόκεινται σε μεγάλης κλίμακας γεωργία, με το μεγαλύτερο μέρος, 3 εκατομμύρια εκτάρια, να βρίσκεται στα χέρια μόλις 12 μεγάλων επιχειρήσεων αγροτοβιομηχανίας.
Τι λες τώρα? Αυτό, να σας πω την αλήθεια, αγαπητοί μου τηλεθεατές, είναι ίσως το καλύτερο άρθρο που έχω διαβάσει των τελευταίων ετών. Δυστυχώς δεν μπορώ να πω ποιος το έγραψε, γιατί δεν αναφέρεται στην ιστοσελίδα και είναι κρίμα. Τα νέα. Είναι κρίμα που δεν αναφέρεται ποιος το έγραψε. Δίνει απίστευτες πληροφορίες. Σκεφτείτε, το ξαναλέω, 3 εκατομμύρια εκτάρια μεγάλης γεωργικής κλίμακας ανήκουν σε 12 μεγάλες επιχειρήσεις αγροτοβιομηχανίας. Επιπλέον, σύμφωνα με την κυβέρνηση, περίπου 5 εκατομμύρια εκτάρια, όσα δηλαδή δύο Ουκρανίες, έχουν ήδη κλαπεί από ιδιωτικά συμφέροντα. Θα ήθελα πάρα πολύ να ήξερα το μεταξύ. Αυτά τα ιδιωτικά συμφέροντα ποιοι είναι? Θέλετε και εσείς να μάθετε? Θα μας το πει σε λίγο ο αρθογράφος. Φτάνουμε και εκεί. Οι μεγαλύτεροι γεωκτήμονες είναι ένα μείγμα ολιγαρχών και μια ποικιλία, κοιτάξτε λίγο, ξένων συμφερόντων. Ξένων, κυρίως ευρωπαϊκών και βόρειο-αμερικανικών. Να το ξαναπώ. Ξένων, ευρωπαϊκών, βόρειο-αμερικανικών. Συμπεριλαμβανομένων ενός ιδιωτικού επενδυτικού ταμείου με έδρα της ΗΠΑ και του κρατικού ταμείου της Σαουδικής Αραβίας. Τι? Της Σαουδικής Αραβίας. Η Σαουδική Αραβία δεν είναι αυτή η ρεθετικέ η οποία είναι μπλεγμένη στον πόλεμο με την Ιεμένη και μάλιστα πριν λίγο καιρό μόλις σταμάτησε? Γιατί σταμάτησε? Γιατί έπρεπε να ξεκινήσει το επόμενο που ήταν η Παλαιστίνη. Ναι, θετικέ. Ακριβώς έτσι. Μπράβο. Πάλι δικαιώνεσαι. Πάλι δίκιο έχεις. Να σε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Έτσι ακριβώς είναι όμως. Μπορεί εγώ να τα λέω με το στυλ μου, με τον τρόπο μου, αλλά έτσι είναι. Η Σαουδική Αραβία λοιπόν, που τόσα χρόνια ταλαιπωρούσε την Ιεμένη, δεν την ταλαιπωρούσε τυχαία, γιατί οι Ιεμενίτες είναι αυτοί οι οποίοι σήμερα, χάρη στην τεχνολογία που έχουν πάρει και τον εξοπλισμό και τα μέσα από τη Ρωσία και το Ιράν, είναι αυτοί οι οποίοι πιέζουν για ειρήνη στην Παλαιστίνη με τον δικό τους τρόπο. Και κάποιοι Ευρωπαίοι στεναχωριούνται. Δεν τους αρέσει που οι Χούθοι κάνουν επιθέσεις σε πλοία τα οποία είναι Ισραηλινών συμφέρονων. Τι να κάνουμε? Ας πρόσεχαν οι άνθρωποι. Ας πρόσεχαν. Λοιπόν, βλέπετε ότι όλοι αυτοί οι κολοσσοί, Ευρωπαίοι, Αμερικανοί, Σαουδάραβες, θέλουν να βάλουν το χεράκι τους στην πίτα που λέγεται Ουκρανία. Και έχει κι άλλα να πει ο αρθογράφος. Συνεχίζει. Όλες εκτός από μία από τις 10, λέει, μεγαλύτερες εταιρείες γης της Ουκρανίας είναι εγγεγραμμένες στο εξωτερικό. Άλλο πάλι και τούτο. Και είναι κυρίως σε φορολογικούς παραδείσους όπως είναι η Κύπρος ή το Λουξεμβούργο. Το ακούσατε αυτό? Η Κύπρος ή το Λουξεμβούργο. Να θυμίσω εδώ πέρα για όσους έχουν χάσει την πληροφορία ότι πριν λίγα χρόνια, αν θυμόσαστε καλά, είχε γίνει ένα κούρεμα στους λογαριασμούς Ρώσων συγκεκριμένα που είχαν τα χρήματά τους στην Κύπρο. Αλήθεια. Πότε έγινε αυτό? Πριν την εισβόλη της Ρωσίας. Πριν. Σκέφτεστε το ίδιο με μένα? Για ποιο λόγο έγινε αυτό το κούρεμα? Τι πιστεύετε? Τι λόγο μπορεί να είχαν να κουρέψουν τα χρήματα μόνο των Ρώσων? Προσέξτε, από όλους αυτούς τους δισεκατομμυρίουχους και εκατομμυρίουχους που κάνουν, εντάξει, το ξέρουμε αυτό, δεν είναι μυστικό, είναι κοινό μυστικό. Λοιπόν, όλοι αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που κάνουν ξέπλυμα μαύρου χρήματος και το κάνουν μέσω παραδείσων. Έχει και κάτι άλλα νησιά εκεί στον
Ατλαντικό ωκεανό, κάτι παράξενες σημαίες που κυκλοφοράνε. Δεν τα λέμε τώρα. Λοιπόν, Λουξεμβούργο και Κύπρο. Εντάξει. Αλλά έπρεπε να πειράξουν τους Ρώσους. Τους υπόλοιπους, τους δικούς τους άφησαν. Τώρα, ποιοι είναι οι επενδυτές? Ο άνθρωπος αυτός γράφει κάποια ονόματα, τα οποία κάποια είναι πασίγνωστα, κάποια δεν τα ξέρουν από την αλήθεια, αλλά για να ακούσουμε λιγάκι. Vanguard, πασίγνωστη. Copernic Global Investors, BNP Asset Management Holding, NN Investment Partners Holdings, η οποία ανήκει, λέει, στην Goldman Sachs, γνωστή. Norges Bank Investment Management, η οποία διαχειρίζεται το κρατικό επενδυτικό ταμείο της Νορβηγίας. Κοίτα να δεις εδώ. Κοίτα να δεις εδώ. Πόσοι προσπαθούν να αρπάξουν από αυτό το μεγάλο κομματάκι που λέγεται Νορβηγία. Έχει κι άλλους. General Electric Pension Trust, Dow Chemical Company Pension Fund, Lockheed Martin Pension Plan. Lockheed Martin, η γνωστή Lockheed Martin, η οποία είναι μία από τις κορυφαίες εταιρείες στην Αμερική, η οποία κατασκευάζει όπλα. Pension Plan που γράφει, όλες αυτές οι εταιρείες λοιπόν είναι για συνταξιοδοτικά προγράμματα της Αμερικής. Καταλαβαίνετε εδώ τι γίνεται τώρα? Καταλαβαίνετε τι κάνουν? Είναι απίστευτο. Μπορείτε, σας παρακαλώ πολύ, αυτά τα τελευταία 5 λεπτά να τα κοινοποιήσετε σε κάποιον? Καταλαβαίνετε ότι ξεπληρώνουν με το αίμα της Ουκρανίας και των Ρώσων στρατιωτών τις συντάξεις και τις επενδύσεις των Δυτικών? Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Αυτές οι εταιρείες οι οποίες είναι εμπλεκόμενες αυτή τη στιγμή τώρα που μιλάμε σε αυτό το σαφάρι ανθρώπινης αιματοχυσίας, όλοι αυτοί το μόνο που τους νοιάζει είναι πώς θα κρατηθεί όρθια με κάποιον τρόπο η ψόφια η πεθαμένη αμερικανική οικονομία, η οποία αν σταματήσουν αύριο, μάρτυράς μου ο Θεός αν υπάρχει, αν σταματούσαν αύριο όλοι οι πόλεμοι πάνω στον πλανήτη, να ξέρετε, σας το εγγυώμαι αυτό, αύριο η Αμερική θα πεινούσε. Θα το ξαναπώ, λόγω βαρύτητας. Δεν θέλω να κουράζω το κοινό μου, το ξέρω, αλλά θα το πω λόγω βαρύτητας, γιατί ο κόσμος δεν τα καταλαβαίνει με την πρώτη, δεν μπαίνει στο αίμα του. Αν αύριο σταματήσουν όλοι οι πόλεμοι πάνω στον πλανήτη, όχι μόνο οι εταιρείες τους θα φαλερίσουν, η Αμερική δεν θα έχει ψωμί να φάει. Αυτήν την χώρα, ό,τι και να μας έχουν πείσει, την συντηρεί ένα πράγμα μόνο: ο πόλεμος και η αιματοχυσία αθώων πληθυσμών σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του πλανήτη. Εντάξει. Επίσης, ποιοι άλλοι παίρνουν από το κομμάτι της πίτας? Δείτε εδώ τι λέει. Διάσημα πανεπιστημιακά ιδρύματα όπως το University of Michigan Endowment και το Πανεπιστήμιο του Harvard, που επενδύουν στην Ουκρανική γη. Τι λες ρε φίλε? Μέσω της NCH Capital, ενός ιδιωτικού επενδυτικού ταμείου με έδρα της ΗΠΑ, το οποίο είναι ο 5ος μεγαλύτερος ιδιοκτήτης γης στην Ουκρανία. Δεν πάμε καλά. Να το σχολιάσω, να πω τι? Ότι εμπλέκονται μέχρι και 2 μεγάλα αμερικανικά πανεπιστήμια, και αυτά τα οποία σας διαβάζω τώρα είναι αυτά τα οποία έχουν βγει στη φόρα. Πόσα άλλα που δεν ξέρουμε. Πόσα άλλα που δεν ξέρουμε. Είναι απίστευτο. Δεν υπάρχει. Και αν είναι κι άλλοι. Και όλα αυτά, προσέξτε, από ό,τι έχει βγάλει ένα άρθρο, Ποιος ξέρει πόσες άλλες χώρες? Τι Τουρκίες, τι Αζερμπαϊτζάν, τι Καζακστάν, τι Κίνες, τι Ινδίες. Κανείς δεν ξέρει πόσοι
πραγματικά κρύβονται από πίσω και τρώνε από την οικονομία της Ουκρανίας. Και φυσικά την ίδια στιγμή, λέει το άρθρο, οι δύστιχοι Ουκρανοί αγρότες, αλλά και οι Ρώσοι που πολεμάνε, χρειάστηκε, λέει, να δουλέψουν σε ελάχιστη, λέει, πολλοί εκ των οποίων είναι στο μέτωπο, χρειάστηκε να δουλέψουν σε ελάχιστη γη, λαμβάνοντας περιορισμένη χρηματοδότηση, γι' αυτό και τώρα βρίσκονται στα όρια της φτώχειας. Τους τρώνε την χώρα τους και τους την παίρνουν μέσα από τα ίδια τους τα χέρια. Αυτοί οι άνθρωποι δεν θα έπρεπε αύριο να κάνουν επανάσταση? Θα έπρεπε. Έτσι δεν είναι? Και να ρίξουν αυτή την βρωμοκυβέρνηση? Θα έπρεπε. Την ίδια ώρα λοιπόν που συμβαίνουν όλα αυτά τα πράγματα στην Ουκρανία, μιας και μόλις τώρα αναφέρθηκα στην κυβέρνηση της Ουκρανίας, τι είναι αυτή? Έχει εκλεγεί νόμιμα? Αχ, Θεέ μου, να το πιστέψω και αυτό. Λοιπόν, βλέποντας όλο αυτό το ξεπούλημα, καταλήγει το άρθρο, τον Δεκέμβριο του 22, ένας συνασπισμός αγροτών, ακαδημαϊκών και ΜΚΟ, άρα υπάρχει αγανάκτηση, υπάρχει αντίσταση. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι κάλεσαν την κυβέρνηση της Ουκρανίας να αναστείλει τον νόμο για την αγροτική μεταρρύθμιση του 2020 και όλες τις συναλλαγές αγοράς γης κατά τη διάρκεια του πολέμου και της μεταπολεμικής περίοδου, προκειμένου να εγγυηθεί την εθνική ασφάλεια και τη διατήρηση της εδαφικής ακεραιότητας της χώρας σε περίοδο πολέμου και μεταπολεμικής ανασυγκρότησης. Και πολύ καλά έκαναν και πρότειναν αυτοί οι άνθρωποι αυτό το πράγμα. Πρότειναν όλες τις συναλλαγές αγοράς γης να σταματήσουν. Μαντεύετε. Τι έκαναν? Ανέστηλαν? Όχι φυσικά. Όχι φυσικά. Δήλωση. Ολένα Μποροντίνα. Σήμερα χιλιάδες αγόρια και κορίτσια της υπαίθρου αγρότες πολεμούν και πεθαίνουν στον πόλεμο. Καθηγήτρια στην Εθνική Ακαδημία Επιστημών της Ουκρανίας. Ολένα Μποροντίνα. Έχουν χάσει τα πάντα. Οι διαδικασίες δωρεάν πώλησης και αγοράς γης απελευθερώνονται και διαφημίζονται όλο και περισσότερο. Αυτό λέγεται κλοπή εν μέσω πολέμου. Αυτό λέγεται κλοπή εν μέσω πολέμου. Αν καταφέρει και επικρατήσει ο Πούτιν και η Ρωσία, εύχομαι να δικαιώσει τον Ουκρανικό λαό και να τους επιστρέψει όλη αυτή την κλεμμένη γη πίσω. Και εμένα κάτι μου λέει ότι ο Πούτιν δεν θα σταματήσει αυτόν τον πόλεμο μέχρι να δικαιωθεί και ο τελευταίος Ουκρανός. Αν χαρακτηρίζει κάτι τον Πούτιν που εγώ ήξερα και αν είναι ψεύδι και προφανής απάτη αυτά τα οποία υποστήριξε η πρώην σύζυγός του η Λουντμίλα, ίσως δρώντας για λογαριασμό της CIA, μάλλον εκεί θα πρέπει κάποια στιγμή να καταλήξουμε. Διαφορετικά η γυναίκα πρέπει να είναι τρελή για να λέει πως ο Πούτιν ο κανονικός είναι νεκρός. Έτσι. Αυτό λοιπόν που κάποια... να είστε καλά για τις καρδιές. Αυτό λοιπόν που κάποια στιγμή θα πρέπει να γίνει ως πανσλαβιστής ο Πούτιν και ως άνθρωπος ο οποίος αγαπάει και λατρεύει μέχρι και τον τελευταίο Σλάβο σε οποιοδήποτε μέρος της γης, θα είναι να αποδώσει δικαιοσύνη, να φύγουν αυτά τα κοπρόσκυλα από τα ενία της Ουκρανίας, να παραδώσει ξανά την Ουκρανία στους Ουκρανούς με όποιες προϋποθέσεις θέλει αυτός, θέλουν αυτοί. Δεν έχει σημασία. Αλλά να γίνει αυτό που λέει η Ολένα Μποροντίνα. Γιατί τι λέει? Αυτό απειλεί πραγματικά τα δικαιώματα των Ουκρανών στη γη, στην γη τους, για την οποία δίνουν τη ζωή τους οι Ουκρανοί. Εντάξει, στερούνται λοιπόν τη γη τους, για την οποία δίνουν τη ζωή
τους. Δεν την δίνουν ούτε Ευρωπαίοι μισθοφόροι, εντάξει, γιατί το άκουσα και αυτό. Μπορεί να υπάρχουν κάποιοι ανάμεσά τους, αλλά χαζοί δεν είναι. Όπως χαζοί δεν ήταν και της Βάγνερ. Εντάξει. Και συνεχίζω. Η έκθεση εγείρει μεγάλες ανησυχίες για το μέλλον της παραγωγής της Ουκρανίας, αναφορικά με τα τρόφιμα, η οποία είναι πιθανόν να γίνει πιο εδραιωμένη και να ελέγχεται από ολιγάρχες και ξένα συμφέροντα. Ενώ πιο κάτω γράφει το άρθρο κάτι το οποίο είναι πραγματικά απίστευτο και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η Ουκρανία, λέει, είναι αυτή τη στιγμή ο τρίτος μεγαλύτερος οφειλέτης στον κόσμο στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το γνωστό μας δούνο του, και το χρέος της πιθανότατα θα οδηγήσει σε πρόσθετη πίεση από πιστωτές, κατόχους ομολόγων και διεθνείς χρηματοπιστωτικούς οργανισμούς σχετικά με τον τρόπο που θα εφαρμοστεί η μεταπολεμική ανασυγκρότηση ύψους περίπου 750 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Κρατιέστε. Κρατηθείτε. 750 δισεκατομμύρια. Και άλλα 200 δισεκατομμύρια τώρα φτάσαμε περίπου στο 1 τρισεκατομμύριο. Είναι η βοήθεια, κοιτάξτε λίγο, η βοήθεια που θα πάρει συνολικά από τα κοπρόσκυλα, τα αρπακτικά, τους γήπες και τους αετούς της Δύσης, η Ουκρανία. Σταύρο Κούτελε, πόσο είχαμε πει ότι είναι η αξία του ορυκτού πλούτου της Ουκρανίας? 2 τρισεκατομμύρια είχαμε πει ότι είναι ο ορυκτός πλούτος της γης. 1 τρισεκατομμύριο κοντά μέχρι στιγμής είναι και καλά η συνολική βοήθεια που έχει λάβει και θα λάβει στο μέλλον. Προσέξτε, έχει λάβει και θα λάβει στο μέλλον. Με σίγες, με ακολουθείς, με καταλαβαίνεις, αδερφέ μου, αγαπητέ μου τηλεθεατή? Τι κάνει λοιπόν μια στα κεραμίδια? Και γιατί τα λέω όλα τόσο ειρωνικά? Γιατί αυτοί οι άνθρωποι προλυαίνουν και ετοιμάζουν ουσιαστικά το έδαφος. Μου γράφει ο Σταύρος 13,7 τρισεκατομμύρια είναι μόνο ο άνθρακας. Δεν υπάρχει. Ό,τι είναι να πάρουν θα το πάρουν. Αυτά τα χρήματα λοιπόν τώρα, τα οποία μας τα παρουσιάζουν, Σταύρο και λοιποί φίλοι που είστε αυτή τη στιγμή live ζωντανά στην εκπομπή. Λοιπόν, κάτσε λίγο να καταργήσω και ένα σχόλιο, να φύγει η Ηλέκτρα, γιατί δεν θέλουμε να μας πρίζει τα τέτοια. Λοιπόν, πολλά έγραψες, φτάνει, δεν είμαστε χαζοί. Λοιπόν, στην ουσία πρόκειται για επένδυση. Για όσους δεν το καταλαβαίνουν, στην ουσία πρόκειται για επένδυση. Και γράφει ο Σταύρος ότι υπάρχει και φυσικά το κοίτασμα αερίου στο Ντονμπάς, εκεί που έγιναν όσα έγιναν, που πλέον θα ανήκει στους Ρώσους και που δεν έχει εκτιμηθεί ακόμα. Γιατί σε εκείνη την περιοχή υπάρχει και το λίθιο. Και λίθιο. Και άνθρακας. Και αέριο. Και γη. Και σιτάρι. Και εκτάσεις. Τι άλλο θέλετε? Αυτή η χώρα έχει τα πάντα. Θέλετε να σας πω τι άλλο έχει? Έχει κι άλλα. Έχει κι άλλα. Το κυριότερο, το οποίο δεν το βλέπουν αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι που δεν έχουν ασχοληθεί με την γεωπολιτική, είναι αυτό που είναι συνήθως μπροστά στα μάτια μας, αλλά δεν το βλέπουμε. 3 σημεία αυτή τη στιγμή. 3. Τα οποία είναι σημεία
φωτιά. Υπάρχουν και άλλα σημεία, πολλά, που είναι σημαντικά. 3 σημεία όμως τα οποία είναι φωτιά. Ποια είναι αυτά? Κάποτε ήταν άλλα. Ήτανε στον Ειρηνικό ωκεανό. Είχαν εκεί πέρα το νου τους, τα κοπρόσκυλα. Τώρα αρχίζει το βάρος και αλλάζει. Αντισταθμίζεται διαφορετικά. Γιατί όλα παίζονται πλέον ανάμεσα σε Ευρώπη και Ασία. Λοιπόν, νούμερο 1. Πάντα. Παλαιστίνη. Η γη της Παλαιστίνης. Τι δεν συνδέει? Από πάντα. Τι δεν συνδέει? Συνδέει, προσέξτε με, τα πάντα με τα πάντα. Η Παλαιστίνη συνδέει τα πάντα με τα πάντα. Τι Αίγυπτο, τι Μεσόγειο, τι Ελλάδα, τι Συρίες, τι Αφρικές, τι Ασίες, τα πάντα με τα πάντα. Η Ουκρανία, θες τα Βαλκάνια που είναι ακριβώς από δίπλα και κάτω? Θες τη Ρωσία, θες την Ασία, θες την Ευρώπη, θες τη Ρουμανία, θες την Πολωνία? Το όριο. Απλά ήταν άτυχοι και την πλήρωσαν οι Ουκρανοί. Πώς είχαμε εδώ πέρα εμείς έναν που έλεγε λεφτά υπάρχουν? Τι μας έσωσε? Τι μας έσωσε και δεν μας έκαναν Ουκρανία? Τι μας έσωσε? Είτε μας αρέσει είτε όχι, μας έσωσε το ότι ήμασταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ. Θέλουμε δεν θέλουμε, μας αρέσει δεν μας αρέσει. Ήμασταν ακόμα οι εταίροι τους. Οι εταίροι τους, αν μπορούσαν. Γιατί ευτυχώς υπάρχουν κάποιοι στην Ευρώπη που είναι άκρος φιλέλληνες. Αυτό τους σταμάτησε. Τους σταμάτησανε οι Έλληνες εφοπλιστές Αμερικής. Έχουμε πάρα πολύ καλό λόμπι. Δουλεύει τα τελευταία χρόνια απίστευτα εντατικά. Αυτό είναι σίγουρο. Ένα. Η Γαλλία. Και όπου ανά την Ευρώπη υπάρχουν φιλέλληνες. Αυτό μας έσωσε. Να μην έχουμε ψευδαισθήσεις ότι και εμάς δεν θα μας είχαν διαμελήσει και θα μας είχαν κάνει και εμάς Ουκρανία. Και εμάς. Γιατί και εμείς τι είμαστε? Τα λιμάνια μας, τα ναυπηγεία μας, τα νερά μας, τα βουνά μας, τα ορυκτά μας, η σύνδεση με την Κίνα, με τη Μεσόγειο, με την Ιταλία, με την Αίγυπτο, με την Τουρκία, Βαλκάνια, Ευρώπη, Ασία, Αφρική. Και εμείς είμαστε λοιπόν ένα από τα μεγαλύτερα ενεργειακά κέντρα στον κόσμο. Και για το ενεργειακά το λέω και με την μεταφυσική έννοια και με την κανονική, την ενεργειακή έννοια, και εννοείται σαν κόμβος, γιατί είμαστε παντού. Και φυσικά το τελευταίο σημείο, το οποίο είναι επίσης μέρος όπου παίζονται τα πάντα, είναι ο κόλπος του Αντέν. Εννοείται. Γι' αυτό και γίνεται σφαγή αυτή τη στιγμή και τα προηγούμενα χρόνια γενοκτονία στην Ιεμένη. Εννοείται. Είναι σημεία συγκεκριμένα πάνω στον χάρτη που αν κάποιος διαβάσει γεωγραφία από ψηλά και δει τους πολέμους, θα καταλάβει χωρίς να σοριστεί ιδιαίτερα ότι αυτά είναι τα σημαντικότερα σημεία, παύλα, κανάλια. Τίποτα παραπάνω. Και κάπως έτσι φτάσαμε στο να κάνουμε αποκρυπτογράφηση του γιατί συμβαίνουν τώρα τελευταία όλα αυτά τα γεγονότα. Είπαμε γιατί. Γιατί καταραίει, όσο και αν δεν θέλουν να το παραδεχτούν, καταραίει η αμερικανική οικονομία. Εντάξει, το έχουμε πει αυτό. Και ο νούμερο 1 πυλώνας αυτής της χώρας από την ημέρα που δημιουργήθηκε δεν είναι ούτε το Hollywood, αν και πλέον παίζει μεγάλο ρόλο, ούτε το Netflix, γιατί παίζει και αυτό πλέον μεγάλο ρόλο. Όλα αυτά είναι ήπια ισχύς. Ούτε είναι το καλαμπόκι, ούτε είναι η σόγια που καλλιεργούν. Μη χέσω.
σιγά το καλαμπόκι και σιγά τη σόγια και σιγά τα βρωμοπροϊόντα που παράγει η Αμερική. Σε σύγκριση με άλλες χώρες π.χ. της Αφρικής που έχουν τέλεια προϊόντα ή και της Ασίας που έχουν επίσης τέλεια προϊόντα και καθαρά και πιο βιολογικά. Να μην αναφερθούμε φυσικά σε εξαιρέσεις. Εξαιρέσεις υπάρχουν. Εννοείται ότι υπάρχουν. Αλλά μη χέσω να καφιούνται οι Αμερικάνοι για τα καλαμπόκια και τη σόγια τους που στην Αμερική βάσει του Dr. Μερκόλα είναι 94% μεταλλαγμένη. Εντάξει, αυτή είναι η Αμερική. Τίποτα δεν είναι η Αμερική. Η Αμερική, αν σταματούσαν όλοι οι πόλεμοι ανά τον κόσμο, μέσα σε ένα χρόνο θα είχε εμφύλιο πόλεμο. Και από 50-52 πώς είναι τώρα οι πολιτείες, 53 θα ήταν 2. Εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε, να την κοινοποιήσετε σε όποιον εσείς θέλετε, σε όποιον εσείς πιστεύετε θα του αρέσει. Είναι πάρα πολύ σημαντική εκπομπή, πάρα πολύ επίκαιρη. Οι πληροφορίες που υπάρχουν σε αυτήν την εκπομπή είναι, πιστεύω, αξίζουν το βάρος του σε χρυσάφι η δουλειά που έκανε αυτός ο αρθογράφος, και να του δοθούν θερμά συγχαρητήρια από μένα, όποιος και αν είναι. Επαναλαμβάνω, δεν αναφέρουν τα νέα το όνομα του συντάκτη. Κάντε λοιπόν ένα like για αυτόν τον άνθρωπο. Για μένα, αν θέλετε, κάντε όσοι είστε στο κανάλι της θετικής δοπαμίνης πολύ καιρό. Κάντε εγγραφή όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά. Κοινοποίηση φυσικά, όπως σας είπα και πριν, ελεύθερα. Και το κυριότερο, σχόλια κάτω από την περιγραφή. Πριν κλείσω, φτάσαμε 350 ψήφους. 350. Ποιοι κατέστρεψαν πραγματικά την Ουκρανία? Το 94%. Ο Ζελένσκι και η Δυτική ΣΥΝ-ΗΠΑ, και σε αυτούς τους 94 είμαι και εγώ, εννοείται. Φαντάζομαι ότι μετά από την εκπομπή το έχετε πλέον εμπεδώσει και καταλάβει. Και μόλις ένα 6% λέει η Ρωσία και ο Πούτιν. Οπότε μετά από αυτήν την εκπομπή φαντάζομαι όλοι μας έχουμε γίνει λίγο πιο σοφοί, λίγο πιο έξυπνοι. Έχουμε καταλάβει πολύ καλά πώς παίζεται ο οικονομικός πόλεμος. Έχουμε καταλάβει πώς παίζεται ο γεωγραφικός πόλεμος, ο οποίος είναι γεωστρατηγική και γεωπολιτική. Και έχουμε καταλάβει κάτι ακόμα. Τι? Ότι πλέον δεν κάνουν τους πολέμους οι κακοί Τούρκοι με τους κακούς τους Έλληνες ή οι κακοί Ρώσοι με τους κακούς τους Τούρκους και τους Ουκρανούς. Πλέον έχω καταλάβει ένα πράγμα και το ίδιο φαντάζομαι θα συμφωνήσεις και εσύ, αγαπητέ μου τηλεθεατή. Τι είναι αυτό? Τους πολέμους πλέον δεν τους κάνουν οι λαοί. Τους κάνουν οι εταιρείες. Καλό βράδυ σε όλους. Καλή νύχτα.